Σήμερα γιαγιά θα ετοιμάσουμε για τις 14 Φλεβάρι για τους ερωτευμένους ένα ειδικό βίντεο με τούρτα. Με πολύ εύκολα και λίγα υλικά, Ναι. Σοκολατίτσα Και εύκολη στην εκτέλεση. Είναι μέσα στο mood η σοκολάτα για τους ερωτευμένους για τις 14 Φλεβάρι. Έψαξα κι εγώ και σας βρήκα μία πολύ ωραία συνταγή. Και δεν μπορώ να χαλάσω το χατήρι και το εγγονό μου. Ναι. Γι' αυτό είμαι τώρα εδώ να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε τη τούρτα. Το οποίο αυτό μπορεί να το κάνουν και οι σύντροφοι μεταξύ τους δωράκια, ας πούμε. Εύκολο νομίζω. Να έτσι. εντυπωσιάσουν ο ένας τον άλλον. Ναι, αυτό. Αυτό. Οπότε πάμε να δούμε τα υλικά. Ναι, πάμε να δούμε τα υλικά. Τούρτα σοκολάτας με φράουλες. Για το παντεσπάνι θα χρειαστούμε 180 με 200 γραμμάρια αλεύρι, 2 κουταλιές της σούπας κακάο, 140 γραμμάρια ζάχαρη, 60 γραμμάρια βούτυρο, 120 γραμμάρια γάλα, 2 αυγά, 2 κουταλιές του τσαγιού baking powder. Για την κρέμα, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 κουταλιές της σούπας κακάο. Για την γκανάς θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 1 κουβερτούρα κακάο 65%. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 45 με 50 λεπτά ανάλογα το φούρνο, στολίζουμε με φράουλες. Οι διαστάσεις του σκεύους είναι 20 cm. Για τα είπαμε τα υλικά, οπότε... Τώρα ξεκινάω. Πρώτα μπαίνουν τα αυγά. Μετά βάζουμε τη ζάχαρη. Θα τα χτυπήσω έτσι λίγο να γίνει αφράτο. Δεν χρειάζεται και πολύ ώρα να γίνει αυτό. Όποιος έχει μίξερ μπορείτε να το κάνετε και με το μίξερ το χειρός που είναι. Μετά βάζουμε το γάλα. Το ανακατεύουμε έτσι σιγά να μην μας ταχτεί και έξω. Εδώ στο μπολάκι μέσα έχω τη σοκολάτα, το αλεύρι, το baking powder και τη βαλίνια. Την έχουμε κοσκινήσει από σίτα να μην έχει κόμπους και το βάζουμε εδώ μέσα. Το ανακατεύουμε, ριζούλα έτσι αλάτι, επειδή πάντα χρειάζονται να βάζεις και αλάτι, επειδή αλλάζει η γεύση. Έχεις κάποια ερώτηση, Ελένη? Έχω, ναι. Το γάλα το προσερμάναμε λίγο, Το γάλα, ναι, να μην είναι παγωμένο, επειδή να λιώσουν και η ζάχαρη. Ωραία. Και να γίνει έτσι πολύ ωραίο μείγμα. Λοιπόν, παιδιά, έχω βάλει όλα τα υλικά μέσα εδώ, τα ανακάτεψα. Πριν σας είπα σοκολάτα, εννοούσα το κακάο σκόνη, όχι σοκολάτα που είπα. Κοιτάξτε, τώρα αυτό το μείγμα έτσι είναι, σαν μία πάστα. Είναι έτοιμη. Τώρα θα προσθέσω και το βούτυρο. Το βούτυρο το έχω λιώσει. Όχι να βράζει το βούτυρο, αλλά να λιώσει. Και τώρα σιγά θα το ανακατεύω. Να είναι ωραίο έτσι, πολύ ωραίο μείγμα. Πίνασα ήδη. Πίνασες ήδη? Ναι, επειδή βγαίνει τέλεια τούρτα. Αλλά αυτό θα δώσει και λίγα κιλά, έτσι. Ε, Αλλά να κάνουμε και μια εξαίρεση για τις 14 Φλεβάρι. 14 Φλεβάρι. Κοιτάξτε τι ωραίο που όμορφο είναι. Και τώρα θα το αδειάσω στη φόρμα μέσα και θα το βάλω στο φούρνο. Και θα το ψήσω 25 λεπτά και η θερμοκρασία θα είναι 180 βαθμούς. Λοιπόν, το μείγμα είναι έτοιμο. Το αδειάζω στο τσέρκι, έτσι, στο ταψάκι. Και τώρα στην πορεία άλλαξα εγώ το ταψάκι, επειδή κατάλαβα ότι θα βγει πολύ λεπτή η παντεσπάνι. Γι' αυτό πήρα πιο μικρό ταψάκι, να βγει ωραία παντεσπάνι, επειδή θα την κόψω μετά στα δύο, να γίνεται πολύ ωραία παντεσπάνι. Έχω αδειάσει και το μείγμα σε αυτό το ταψάκι, όπως σας είπα, στην πορεία έχω αλλάξει το σκεύος. Έτσι, για να μην φουσκώνει έτσι εδώ στη μέση, το κάνετε έτσι λίγο, να πάει το μείγμα στα πλάγια. Έτσι, και τώρα είναι έτοιμο. Και το βάζω στο φούρνο. Για 25 λεπτά, η θερμοκρασία 180 βαθμούς. Τώρα θα ετοιμάσω με τη κρέμα που θα μπει μέσα στη τούρτα. Λοιπόν, βάζω 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Η κρέμα γάλακτος πρέπει να είναι του ψυγείου.
λίγη ώρα να μπει και στη κατάψυξη, να μπορείτε να την χτυπήσετε εύκολα. Και θα προσθέσω 2 κουταλιές κακάο. Λοιπόν, έχω χτυπήσει τη κρέμα γάλακτος με κακάο. Η κρέμα γάλακτος, όπως σας είπα, πρέπει να είναι το ψυγείο και αν θέλετε πριν χτυπηθεί η κρέμα πρέπει να μπει και μισή ώρα τουλάχιστον στην κατάψυξη για να γίνει, βλέπετε, τέτοια κρέμα που στέκεται η κρέμα. Τη κρέμα που χρησιμοποιώ εγώ είναι φυτική κρέμα, αυτή. Δεν ξέρω, έχω καταλήξει μόνο σε αυτή τη κρέμα γάλακτος. Μ' αρέσει πάρα πολύ, δεν έχει πολύ ζάχαρη, δηλαδή δεν ξέρω, εμένα μ' αρέσει αυτό. Λοιπόν, η κρέμα μας είναι έτοιμη, τώρα θα την βάλουμε στο ψυγείο μέχρι να γίνει, να ψηθεί η παντεσπάνη και μετά θα συνεχίσουμε. Θα σας πω και μετά τα υπόλοιπα. Και θέλω λίγο ακόμα να σας πω και για τη τούρτα. Αυτή τη τούρτα μπορείτε να την φτιάξετε και στο τηγάνι. Απλώς αυτή την ποσότητα θα τα μοιράσετε στα 2. Η πρώτη δόση, πρώτα θα βάλετε βούτυρο στο τηγάνι, θα λιώσετε, θα βάλετε την πρώτη δόση στο τηγάνι, θα το ισιώσετε, θα το σκεπάσετε με το καπάκι, οπωσδήποτε με το καπάκι, 7-8 λεπτά. Μόλις θα ψηθεί, το βγάζετε από το τηγάνι, βάζετε την άλλη δόση. Και μετά στο μοντάρισμα ό,τι θέλετε, κρέμα, ό,τι θέλετε. Αυτά ήθελα να σας πω τώρα. Και σε λίγο θα συνεχίσουμε. Παιδιά, η παντεσπάνη μας είναι έτοιμη. Στο ψήσιμο ο χρόνος μας πήγε 50-55 λεπτά, ανάλογα του φούρνου που έχετε. Και τώρα, το έχω έχει κρυώσει λίγο η τούρτα, την έκοψα και τώρα είναι έτοιμη να βάλω τη κρέμα. Τη κρέμα αυτή που την είχαμε χτυπήσει, που είχαμε βάλει στο ψυγείο. Λοιπόν, παιδιά, έχω βάλει τη κρέμα πάνω στη τούρτα και ενδιάμεσα στη παντεσπάνη και τώρα τα βάλω για 20 λεπτά στο ψυγείο. Λοιπόν, αφού δέστανα με το κρέμα γάλακτος, ρίχνουμε τώρα και τη σοκολάτα μέσα, στη κουβερτούρα. Έτσι μέχρι να λιώσει και μετά θα τα αφήσουμε λίγο να βράσει μέχρι να αρχίζει και να πίζει. Έχω ετοιμάσει το γκανάζ. Και τώρα βάζω από πάνω από τη τούρτα. Το γκανάζ που το έχω φτιάξει και το έχω αφήσει λίγο να κρυώσει. Και τώρα έτσι λίγο. Το γκανάζ έχει κρυώσει και τώρα θέλω να στολίσω τη τούρτα μας με φραουλίτσες. Επειδή είπαμε ότι το κάνουμε για ερωτευμένους. Λοιπόν, παιδιά, η τούρτα μας είναι έτοιμη. Την έχω στολίσει και με τη φράουλα. Έχει βγει πολύ ωραία και νόστιμη τούρτα. Τώρα θα κόψω ένα κομματάκι να δοκιμάσει ο Βλαντίμηρος και να μου πει τη γνώμη. Αυτό είναι το κομμάτι μας. Έχει τη κρέμα ανάμεσα στις παντεσπάνι, στα κομματάκια. Εντάξει, αυτή θέλει λίγη ώρα να γίνει ακόμα, να σιτέψει. Αυτή είναι η τούρτα μας. Και χρόνια πολλά στους ερωτευμένους και από μένα καλή όρεξη να έχετε και υγεία. Ετοίμασε λοιπόν η γιαγιά, θα δοκιμάσω τώρα. Είμαι περίεργος. Η φράουλα δεν την τρώω, αλλά θα δοκιμάσω επειδή είναι της γιαγιάς μου. Ελπίζω να τα καταφέρετε και να εντυπωσιάσετε τον σύντροφό σας. Ναι. Ωραία γεύση, παντεσπάνι είναι σοκολατένια. Κακάο από πάνω, έτσι. Από πάνω είναι σοκολάτα. Το κακάο. Δεν είναι κακάο. Α, είναι η σοκολάτα μετά το κακάο. Λιωμένη με κρέμα γάλακτος. Και παντεσπάνι. Και παντεσπάνι. Ωραίο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και φράουλα μου αρέσει, δεν ξέρω. Ίσως αρχίσω και τρώω φράουλα. Εδώ η γιαγιά μας τα κάνει όλα και... Αυτά από εμάς, χρόνια πολλά στους ερωτευμένους και καλή συνέχεια.